Α! Ραγδαίο μόνο. Ραντεβού! Έλα, έλα, πες καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Α, τι ωραία. Τι κάνετε. Τι ωραία που είμαι πάλι εδώ. Έτσι μια μέρα ήλθα, αλλά... Καλησπέρα, Γεράσιμε. Γεια σας, Γεράσιμε. Χαίρετε. Τι γίνεται. Καλά, εσύ. Πώς ήταν χτες. Κοίταξε, είχα μία μοναξιά, η αλήθεια είναι. Αφού σκεφτήκαμε να βάλουμε το, με τη Βάσο το. Βάσο Καλαγκύρη, δεν είναι το ίδιο. Το μικρόφωνο. Φτιάξει το κύριο, πιο καλή μοναξιά. Από σένα που δεν φτάνω. Μια σε βρίσκω. Αλλά τελικά δεν είπα, είπαμε να το βάλουμε, να βάλουμε τα καινούργια και το Θεοδωρίδου. Αυτό εντάξει. Αλλά εντάξει, κοίταξε, μου λείψε η αλήθεια είναι. Αλλά θέλω να σου πω ότι το live το χθεσινό ήταν μια ακροάτρια η οποία είχε λάβει χρέη παρουσιάστρια. Όλα τα θέματα τα σχολίασε. Είχα μια παρεούλα δηλαδή. Να τα, είχε μια παρεούλα, δεν σε άφησα τελείω. Όχι, όχι, είχα του ακροατέ. Αλλά θέλω να πω πάνω σε αυτό που είπε ότι έχετε τη δυνατότητα, τη χαρά, το προνόμιο τέλο πάντων, να μην μα ακούτε μόνο μέσα από τα ραδιοφωνά σα, αλλά. Και να μας βλέπετε πλέον. Ναι. Γιατί είμαστε εδώ. Πρωτοπορία. Εκεί. Στην κάμερα του Άκη Τσακίρη, αλλά και στην κάμερα του ραντεβού. Τις 4 τέλος πάντων, που είναι εδώ και θα είναι μέχρι τις 6. Να, ναι. Να μην σας περιγράψω πώς ήταν η Θεσσαλονίκη. Όχι, μην μας περιγράψει. Θέλετε. Όχι. Λοιπόν. λοιπόν, παιδιά, να μην σας περιγράψω πώς ήταν η Θεσσαλονίκη. Ναι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Βέβαια, ήταν έτσι συνεχιασμένη. Αλλά... Συνεχιασμένη Κυριακή. Συνεχιασμένη Τρίτη χτες. Τετάρτη χτες. Σήμερα είναι Πέμπτη. Α, Τετάρτη χτες. Τέλεια, έχω χάσει τις μέρες. Δεν πειράζει. Τετάρτη χτες. Σήμερα είναι Προπαρασκευή. Η Θεσσαλονίκη τέλος πάντων ήταν λίγο συνεχιασμένη. Mm-hmm. Αλλά συνέχιζε και παρέμεινε έτσι όμορφη και ωραία και λεβεντογένεια τέλος πάντων. Ναι. Ο κόσμος εκεί κυκλοφορεί μετά τις 10. Εγώ δεν το ήξερα, δεν το είχα πάρει. Μετά τις 10 το πρωί κυκλοφορούν. Γιατί... Ενώ πριν τις 10 σαν τα σαλιγκάρια, αν περιμένουν τη βροχή, ας πούμε. Ναι, πριν τις 10 δεν είχε τόσο κόσμο. Μετά τις 10, 10 και μισή. Υπάρχει κανένα Θεσσαλονικιός που μας ακούει, που μας βλέπει. Σίγουρα αν είναι, ας μας στείλει ένα μήνυμα, παρακαλώ. Σίγουρα εδώ. Θα υπάρχει. Εγώ στο live μας. Έτσι. Να πω τα φιλιά μου στην αγαπημένη μου, τη λατρεμένη μου, την Αναστασία που μας ακούει εκεί. Από τα αγαπημένα επίσης. Γεια σου, Αναστασία. Γεια σου, Αναστασία. Με βούδρα, γιατί εντάξει, και Θεσσαλονίκη, ωραία, αλλά και τα δικά μας τα μέρη είναι όμορφα. Τα καμένα είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι όμορφα επίσης και τα δικά μας τα καμένα βούδρα. Και, και παρατήρησα. Το σημερινό καιρό. Ναι. Θα είναι ακόμα καλά, πιο παρατήρησα την Τρίτη. Όχι, την Τετάρτη. Mm-hmm. Όχι, την Τρίτη. Που πήγα στην. Τι γίνεται με τις μέρες σήμερα, δεν ξέρω. Το έχουμε και εδώ πέρα αυτό, έτσι. Ναι, το πήγα την Τρίτη για φαγητό το βράδυ. Ναι. Στην Αγία Μαρίνα. Γεμάτα όλα. Γεμάτα όλα το βράδυ. Ναι. Γεμάτα όλα, παιδιά. Βγαίνει ο κόσμος. Άνοιξε ο καιρός. Βγείτε. Αλλά δεν θα βγαίνετε 4 με 6 για να μας ακούτε. Πήγα γιατί για τους υπόλοιπους 2 μήνες ακόμα θα είμαστε εδώ εμείς. Λίγο πιο αργά. Γιατί δεν κατάλαβα. Πήγα και εγώ εκείνη τη μέρα στην Αγία Μαρίνα για να μάθεις, αλλά λίγο πιο αργά. Τι άρα, και εγώ 11 η ώρα πήγα για φαΐ. Ναι, εγώ πήγα έτσι περαντζάδα λίγο. Ποιος ξέρει τι έκανε. Ποιος ξέρει τι έκανε. Πήγα περαντζάδα στην παραλία. Και εγώ αυτές τις περαντζάδες τις έκανα στα νιάτα μου εκεί πέρα. Προσωπική ιστορία. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Μαμά, να ακούσει το συγγνώμη που το έμαθες αυτό. Δεν είναι, όταν σου έλεγα ότι πάω μια βόλτα. Μια απλή βόλτα γιατί. Ναι. Δεν είναι μακριά, δηλαδή τη θάλασσα την έλα. Κοντά. Αλήθεια. Εγώ τι να πω που ξυπνάω και βλέπω θάλασσα στη σελίδα. Τι ωραίο αυτό, αυτό είναι το καλύτερο. Παίρνω το ιόδιο, όπως μου το είχε πει η Βίκυ Κοτσιμπού από το business plan που θα είναι σήμερα στις 10. Τι σελίδα έχουμε. Την έχουμε. Κάναμε την εκπομπή του χρόνου από εκεί. Να αγοράσουμε. Εκπομπή, να αγοράσουμε. Στούντιο στη Στυλίδα. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Το στούντιο τη Στυλίδα, όπω έχουμε το στούντιο τη Λιβαδιά, όπω λέμε και στο τρέλερ, το στούντιο στην. Στη Στυλίδα, το στούντιο τη Χαλκίδα, θα έχουμε και ένα αντίστοιχο εκεί. Και στην Καραϊβική, όπω λέμε στο τρέλερ. Στην Καραϊβική, τέλειο. Και εσύ μαυρισμένη. Και εγώ μαυρισμένη. Η Ατάκα θα παραμείνει. Στην Λισαβόνα θα ανοίξουμε στούντιο. Για το Eurovision. Γιατί εγώ είδα χθε το μάθημα τον καλημέρι, ανέβασε μια ιστορία. Και σήμερα ανέβασε μια φωτογραφία από το γυμναστήριο. Δεν θέλω να σε τρομάξω. Την είδα κι εγώ. Σκεφτόμουν να πάω γυμναστήριο. Η Αναστασία Δαμοπούλου μας στέλνει φιλιά από το live μας. Φιλιά και πολλά. Γεια σου, Αναστασία.
Έλεγε αυτή την Αναστασία έλεγε. Την Αναστασία ναι. Την ξέρω και εγώ. Είμαστε κι εμείς φίλοι στο Facebook. Έχουμε μιλήσει παλιότερα. Α, ναι. Ναι. Α, δεν έχουμε βρεθεί από κοντά ποτέ, αλλά έχουμε μιλήσει στο Facebook. Θέλεις να πάμε το Σάββατο στο καμένο μας, δεν παρούλα. Αν είμαι εδώ, ναι. Ωραία. Λοιπόν, ήθελα να σου πω. Γιατί έχουμε και κάποιες υποχρεώσεις κάτω, Αθήνα. Ήθελα να σου πω τώρα για τον Άρη τον Καλημέρη, ο οποίος ανέβασε τη φωτογραφία αυτή. Μας άνοιξε τα μουσκουλά του πάλι το αγόρι ναι, αυτό. Και έλεγε από πάνω, λέει, σκεφτόμουν να μην πάω, αλλά επειδή έρχεται η Λισαβόνα, δεν γίνεται. Να μας το ρέει για τον τελικό του Eurovision. Έτσι. Πάρα πολλά έχουμε να σχολιάσουμε. Πάρα πολλά, πάρα πολλά. Και δυσάρεστα και ευχάριστα θα σχολιάσουμε έτσι όλα μαζί. Μια ποικιλία τελικά δεν θα υπάρχει. Πολλά θα πούμε. Και σήμερα θα έχουμε θεματάρε. Όχι αστεία να το πω, έτσι. Περίεργα. Θέλω να σου πω τι θέματα μου έμειναν από χθες για να είσαι προετοιμασμένη. Ναι. Μου έμεινε το θέμα τα ζώδια που πέφτουν πιο δύσκολα θύματα απιστίας. Έτσι. www.apisti.com. Αλλά επίσης έχω ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα το οποίο θα το πούμε κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Βγήκε στολή που θα κάνεις σεξ εικονικής πραγματικότητας. Ευχαριστώ. Αυτοί οι Κινέζοι βγάζουν πολλά. Λοιπόν, αυτοί οι Κινέζοι βγάζουν πολλά. Θα σου πω για τον Ινδό μοναχό, βέβαια. Αχ, το είδα και πόνεσα. Σκέψω δηλαδή να το ανοίξω και όλο το θέμα. Δεν το άνοιξα το θέμα. Ο οποίος σέρνει ένα αυτοκίνητο. Όλοι θυμόμαστε ποιον το, ποιος το έκανε, ο Σουγκλάκος. Έσερνε όλο. Δεν ξέρω. Ποιος το έσερνε τα μάξια, ο Σουγκλάκος. Καλησπέρα, εκπομπή. Ήταν και ένας άλλος που τραβούσε με τα δόντια το αυτοκίνητο και προσπαθούσε. Αυτός... Ποιοι ήταν αυτοί, τους ξέρουμε. Ναι, δεν θυμάμαι τα ονόματα, τέλος πάντων δεν υπήρχαν. Για να σου πει τι κάνεις, γιατί δεν ξέρεις κάποια πράγματα εδώ πέρα. Έλα να κάνουμε εκπομπή μαζί, ρε παιδί μου. Ο συγκεκριμένος όμως Ινδός μοναχός σέρνει το αυτοκίνητο με τα γενετικά του όργανα. Άουτς. Είναι πολύ έτσι δυνατός ο άνθρωπος αυτός. Γελάει, γελάσουμε. Δεν το κάνουμε και γέλασε, παιδί μου. Γιατί γελάει, είναι χαρούμενο αγόρι. Είναι χαρούμενο αγόρι ο Γεράσιμος. Έχουμε να πούμε ευχάριστα το εξιτήριο που πήρε ο Κωνσταντίνος Αγγελίδης. Το είπαμε καλέ χθες. Δεν ήμουν, το είπαμε. Είχαμε. Πω, τι πάθαμε. Επίσης, χθες σου είπα και για τα νηφικά από χαρτί τουαλέτας. Και αν σε πιάσει κόψιμο, λίγο από το νηφικό και φύγε. Τρέχοντας. Είναι φθηνά ή είναι ακριβά. Το είναι πάρα πολύ ακριβά. Από χαρτί τουαλέτα. Περίπου 7.000 δολάρια το ένα νηφικό. Ωραία, δεν την παλεύουνε, βρε παιδιά εκεί. Χαρτί τουαλέτας, δεν θυμάσαι που το λέγανε χθες Βάσο Καλεργύρου. Αυτό τώρα, σε παρακαλώ. Δηλαδή, ωραία, πού πάμε. Ο άλλος σέρνει αυτοκίνητο με τα γενετικά του όργανα. Η άλλη φτιάχνει νηφικά με γραφιά υγείας. Αυτό δηλαδή. Και στο Νιούτο Τζέρσι, είπα χθες βγήκε ένα νέο. Και στο Νιούτο Τζέρσι, είδα λοιπόν χθες που το είπαμε. Ότι μπήκε πρόστιμο σε όσους περπατάνε, λέει, στο δρόμο και ταυτόχρονα στέλνουν μηνύματα. Α, αυτό το είδα από τον έδωσα. Ναι. Βλέπω το δρόμο πάρα πολύ άσπρη. Πολύ άσπρη. Πάμε να κάνουμε ένα σολάριο. Θα μπορέσουμε. Θέλεις. Ναι. Θέλεις να πάμε και στο πρώτο μας μουσικό διάλειμμα. Πάμε στο πρώτο μας μουσικό διάλειμμα και αυτό που θέλω να... τι γίνεται. Δεν έχω καταλάβει, μου κάνει κάτι νοήματα, αλλά ήταν αστεία και γέλακα. Είτε τώρα είτε πιο μετά, είναι του... αγαπημένου Χρήστου Μενιδιάτη, ο οποίος θα είναι σήμερα εκεί στη Μυτιλίνη. Τα φιλιά μας. Εκεί στη Μυτιλίνη. Στο Βόρειο Αιγαίο γενικότερα. Εκεί θα είναι ο αγαπημένος Χρήστος Μενιδιάτης. Τους επέριμενα. I'll be waiting for you. Μετά. Θα λέω στα αγγλικά. Κάτι άλλο, ναι. Να βάλω μια Θεοδωρίδου. Να μην ξεκινήσουμε ένα κιάμο, λέω. Όχι, Θεοδωρίδου θα βάλουμε, γιατί έχουμε αφήσει νομίζω ένα τραγούδι από τον δίσκο της από χθες. Κι άλλα έχουμε. Ωραία. Να βάλουμε ένα καινούριο τραγούδι. Καινούριο τραγούδι, είναι από τον καινούριο το δίσκο, έτσι να τα προϋπαντήσουμε και χθες και σήμερα. Να σου... Α. Ναι, πες. Στον αέρα είμαστε. Είναι στον αέρα. Α, ήθελα να διαβάσω αυτό που μου στείλες με το γυμναστήριο. Ναι, θα το διαβάσεις μετά τη Θοδωρή, μην την κόψουμε την Νατάσα. Μην την κόψουμε, γιατί δεν καταλάβω πότε ξεκίνησε, καταλάβω.
Είχες ξεσυνηθίσει. Είχα συνηθίσει να πω το χαλί μας. Ναι. Αυτό είναι το καινούργιο μας χαλί, το καλοκαιρινό. Έχω ετοιμάσει και ένα πιο καλοκαιρινό, αλλά από Δευτέρα θα είναι έτοιμο. Ξέρεις τι μου κάνει, Ακυρί. Μίλησε μου, Βασιλοπούλου, γιατί μιλάμε λες και με στη λάμψη. Παίρνει ένα δράκο, μίλησε μου. Αυτό το χαλί μου κάνει λίγο καλοκαίρι, κοκτέιλ. Ναι. Σου έχω όμως και πιο μπιτά το παραλιακό, θα το έχω από Δευτέρα έτοιμο. Αυτό, πόσο το τέλος φτιάχνω. Όσο το θέλω, το καλοκαίρι, τα κοκτέιλ, ένα νησί. Αν μας ακούει κάποιος άνθρωπος που φτιάχνει κοκτέιλ, ας μας στέλνει 4-6 κοκτέιλ τώρα που είναι καλοκαιράκι εδώ. Α, τι ωραία. Δεν θα ήταν πάρα πολύ ωραία. Να πούμε καλησπέρα στην Αναλίνα, να πούμε καλησπέρα στον Γιώργο που μας βλέπουν μέσα από το live μας στο Facebook. Γεια σας παιδιά, κάντε προσκλήσεις να μπει και κόσμος, να μας δει, να μας Αναλίνα. Ακούσει. Η Αναλίνα μου κράτησε παρέα χθες. Έχω και εγώ μια φίλη Ανελίνα. Και η Αντελίνα η Βαρθακούρη που κάνει και στο art πρωινό του Σαββατοκύριακο. Να μαζευτούν όλες. Είναι η γυναίκα του. Α. κάνει στο art κάθε Σαββατοκύριακο εκπομπή και πάει και καλά. Ναι, καλέ. Το art, και πάει πάρα πολύ καλά. Αμέ. Και να σου πω εγώ τι έπαθα σήμερα το πρωί. Να μου πεις. Ήθελα να πω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε και έξω ένα μπαρ τώρα που έχουμε ανοίξει και το στριβάνι. Και να παυτοθούμε στο τάγυρο. Μ' αρέσει. Ωραίο. Να το κάνουμε. Ωραίο. Μ' αρέσει. Η διοίκηση που είναι, μα παίρνει τηλέφωνο. Θα τα πούμε. Έχει τα Viber μας, έχει τα τηλέφωνά μας. Άμα θέλει να συζητήσουμε επιχειρηματικά. Ναι, τα WhatsApp μας. Άμα θέλει. Να συζητήσουμε και για την επόμενη σεζόν. Καιρό είναι. Γιατί λύγει το συμβόλαιο τέλος Ιουνίου. Όχι τίποτα άλλο, να ξέρουμε τι θα κάνουμε από Σεπτέμβρη. Λοιπόν. Ξέρεις τι έπαθα εγώ τώρα το πρωί που ξύπνησα. Άνοιξα το tvstar.gr. Ναι. Έτσι. Το site μας. Στο οποίο μπορείτε να βλέπετε και την. Ναι. Στο οποίο μπορείτε να βλέπετε και τις συνεντεύξεις μας. Τις ακούτε βασικά τις συνεντεύξεις μας. Η άλλη εδώ πέρα η γυμνάστρια. Όλοι θεωρούνται λέει τρομοκράτες ένα έρθετο του tvstar.gr. Το στοίχημα των αρχών για την ασφάλεια στο γάμο Χάρη και Μάρκ. Χάρη πρίγκιπα Χάρη και Μέγκαν Μάρκ. Άκου τώρα να δεις τι γίνεται. Γιατί σε λίγο καιρό θα γίνει. Θα γίνει πανικός, ναι. Γιατί κάθεσαι σαν την Ελιστάη στο δελτίο. Περιμένω να κάθομαι έτσι. Ναι, έτσι κάθεται όταν έχει κάποιον στα αριστερά της. Στο παλιό του ντουρισέρ. Λοιπόν. Θα ξαναβάλω και το εδώ και όλα μαζί να τα κάνω. Όχι, αυτό το κάνει έτσι και το άλλο το έχει έτσι. Αυτό. Έτσι εδώ. Έχω μελετήσει Ελιστάη και δερμάτινο να βάζεις που βάζει κάτι ωραία δερμάτινα που φαν. Δεν έσκαγε με τόσο φώτα εν τω μεταξύ. Και το φίλο μας από τον Άρτο όμως. Όχι, αυτός, λόγω της περιφέρειας εδώ που έχει, περιφέρεια Ανατολική Στερεά είναι, βασικά και μη σας πω και περίχωρα, είναι όλο αυτό, είναι όλο αυτό και κάνει αυτό. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, πάμε σε ένα άλλο θέμα και το λέει μαζί. Σήμερα λέει πήγα δουλειά, γεμίσαμε αφρικάνικη σκόνη, την γνωστή εταιρεία χαρτομάτιλων τη χρέωσα λέει. Η Αναλίνα εδώ πέρα. Ήταν άρρωστη η Αναλίνα χθες. Μας έκανε παρέα άρρωστη. Άκου τώρα τι θα κάνουν για το γάμο, λέει Χάρη και Μέγκαν. Μπάρες λέει που θα εμποδίσουν οχήματα, ένοπλες περιπολίες, επιπλέον μέτρα ασφαλείας λέει που ισχύουν στα αεροδρόμια, θα είναι ορισμένα από τα μέτρα που θα υιοθετηθούν σε μία από τις μεγαλύτερες αστυνομικές επιχειρήσεις που έχουν γίνει ποτέ στη γραφική αυτή πόλη. Σύμφωνα πάντα με το Reuters. Ο Μπομπ Μπρότχαρστ. Θα μπορούσε. Πρώην αστυνομικός, αυτή φοράνε και τα μεγάλα τα καπέλα, τα λονδέζικα, σαν το Μοντομάστορ είναι. Που ήταν επικεφαλής, λέει, στο γάμο του πρίγκιπα. Σε ένα επεισόδιο του Mr. Bean που είχε. Λοιπόν, όχι, αυτή είναι του βασιλείου, του Buckingham είναι αυτή. Οι άλλοι φοράνε τα κονικά τα καπέλα. Ήταν επικεφαλής, λοιπόν, ο Μπομπ στο γάμο του πρίγκιπα Βίλιαμ με την Kate Middleton το 2011 και λέει πως είναι μια αληθινή πρόκληση. Είναι δυνατό, λέει, να ψάξουν δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους που θα βρεθούν στους δρόμους, επισημένοντας πως οποιοδήποτε, λέει, θα μπορούσε να είναι πιθανός τρομοκράτης ή κάποιος που είναι φανατικός βασιλικής οικογένειας ή απλά κάποιος που θέλει να τραβήξει την προσοχή. Και υπάρχουν και αρκετοί τέτοιοι, λέει. Τις επόμενες εβδομάδες και μήνες, οι κάτοικοι, οι τοπικές επιχειρήσεις και οι επισκέπτες της πόλης θα πρέπει να περιμένουν να δουν αυξημένη αστυνομική παρουσία με ένοπλους αλλά και άοπλους αστυνομικούς, εκπαιδευμένους σκύλους, τη μονάδα αστυνόμευσης οδών και την Εθνική Αστυνομική Υπηρεσία ΑΕΡΟΣ, σύμφωνα με την αστυνομία του Λονδίνου. Τυχαίοι έλεγχοι θα γίνονται, λέει, σε επισκέπτες που φτάνουν με αυτοκίνητα και τρένα, ενώ αντικείμενα που μπορεί να θεωρούνται ύποπτα θα αφαιρούνται. Εγώ θέλω να πω το εξής τώρα. Αν το είπε όλο αυτό η Βασίλισσα Ελισάβετ, αγαπημένη Έλλη, η Ελισαβέτα, αν μας βλέπεις, αν μας ακούς, αυτά δεν τα έκανες στον Βίλιαμ, δεν είναι καλό. Τα κάνεις στο Χάρη και δεν τα έκανες στον Βίλιαμ, γιατί.
Τι παραπάνω έχει ο Χάρη από τον Ηλία, με ένα ξανθό μαλλί. Δεν ξέρω, μήπως οφείλεται στην παραπάνω δημοσιότητα που θα μου πει την ίδια δημοσιότητα έχει πάρει. Καλέ, ναι. Μήπως επειδή και η Μέγαν η Μάρκελ ήταν επίσης διάσημη. Γιατί και η Κέιτ Μίτλετον ήταν διάσημη, έκανε φιλανθρωπίες χρόνια. Ναι, δεν ξέρω. Α, χθες είπαμε και το εξής. Μήπως επειδή έχουν αυξηθεί οι δημοκρατικές ενέργειες, γι' αυτό ενδεχομένως. Φοβούνται, λες. Ναι. Εγώ θα σου πω το άλλο που είπαμε χθες για την Κέιτ Μίτλετον. Έχει κάνει την κόρη της τη Σάρλοτ. Έτσι. Η Σάρλοτ λοιπόν πολύ σύντομα θα είναι τρίτη στο θρόνο. Το μικρό, το μωρό. Γιατί άλλαξε ο νόμος και δεν πάμε με βάση το φύλλο, πάμε με βάση την ημερομηνία γέννησης. Αυτό είναι. Άλλους η ζωή τους έπλασε. Και άλλους τους απάφτωσε. Αυτά. Τους, περίμενε πώς να το πω. Τους πέρδευσε. Με ελληνικά. Λοιπόν, να επενθυμίσουμε ξανά. Όχι να επενθυμίσουμε, δεν τα πάμε καν. Δεν πειράζει, δεν τα πούμε τώρα. Ραντεβού στις 4 στα RFM 97,1 η σελίδα μας στο Facebook, Twitter και Instagram. Ραντεβού στα RFM για να μας στέλνετε εκεί τα μηνύματά σας, για να χρησιμοποιείτε και το hashtag ραντεβού στα RFM σε οτιδήποτε έτσι θέλετε να ανεβάζετε και να λέμε και να σχολιάζουμε όλοι μαζί. Όπως ήδη κάνετε ούτως ή άλλως στο Twitter, που χρησιμοποιείτε διάφορα hashtags παράλληλα με το hashtag ραντεβού στα RFM, για να έτσι να υπάρχει δηλαδή, κίνηση. Να υπάρχει μια κίνηση, έστε. Τις ιστορίες που ανεβάζουμε επίσης, τις live μεταδόσεις που μπορείτε να μας βλέπετε και με κάμερα και με εικόνα τέλος πάντων. Έχω εικόνα, έχω. Αυτά. Σε λίγο θα φτιάξουμε και δικό μας έτσι, ντοκιμαντέρ, με μας δύο μόνο. Και τι να το κάνουμε αυτό στο πλανήτη. Δεν θα ήθελα. Γίνει άλλα και άλλα. Τι μου λέγανε προχθές, ότι κάνανε ντοκιμαντέρ για... Σιγά μην πάω, λέει, νερά αυτό να ξοδέψω λεφτά, λέει η Αναλίνα για το γάμο. Α, παντρεύεται. Για το γάμο του πρίγκιπα Χάρη με την Μέγκαν. Α, μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε την καλησπέρα μας και στην καλησπέρα. Χρήστο που μας ακούνε. Πού θα πάμε τώρα, να πάμε σε ένα τραγούδι. Να πάμε σε ένα τραγούδι, γιατί να μην πάμε σε ένα τραγούδι. Να πάμε στον Κιάμο που θέλει το θάρτο να σε θέλω να σε ξαναδώ. Να πάμε σε ένα Χρήστο Μενιδιάτη. Όχι, αφού το έλεγε πριν τον Κιάμο. Είπα και αρχικά είπα τον Χρήστο Μενιδιάτη, γιατί όπως είπα, σήμερα ο Χρήστος Μενιδιάτης είναι εκεί στη Μυτιλίνη στα φιλαράκια μου τα αγαπημένα. Φιλαράκια, γεια σας. Φιλαράκια, γεια σας. Πολύ στεναχωριέμαι, το λέω και ο νέο του. Δεν είμαι εκεί, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θα βλέπω εγώ αυτά που θα ανεβάζετε, θα μιλάμε παράλληλα, χαμός θα γίνει. Πανικός, τι χαμός, πανικός. Χρήστο Μενιδιάτη που έχουν σπάσει όλα τα κοντέρ, ας πούμε, στο YouTube. Ένα εκατομμύριο, πάνω από ένα εκατομμύριο προβολές. Τα παιδιά αυτά μαζί με τους Kings. Το τραγούδι σε περίμενα. Έτσι.
Ωραία κοιτούλα. Κοιτούλα, γαμπή. Εγώ τραγουδά το χαλί μας. Μας θυμίζει καλοκαίρι. Θα σου πω από Δευτέρα καλοκαιρινό. Πολύ καλοκαιρινό. Μπιτάτο. Θα μπαίνουμε με μπιτ από Δευτέρα. Με φοβίζει. Όχι, θα είναι πολύ ωραίο. Α, εντάξει. Λοιπόν, είναι, θα το στείλω μόλις το φτιάξω το Κυριακή και το τελειώσω. Σε διπλή live μετάδοση και από τον λογαριασμό μας στο Instagram αλλά και στο Facebook. Αμέ. Να υπενθυμίσουμε και να ξαναπούμε ότι μπορείτε να μας ακούτε μέσα από τους 97,1 όσοι ακούτε μέσα από τα ραδιόφωνα σας. Και όσοι είστε εκτός Λαμίας μπορείτε να μας ακούτε μέσα από το tvstar.gr αλλά και το Live 24 και το e-radio. Και το Greek Radio. Το Greek Radio. Ξεμπρατσώθηκα κι εγώ. Έτσι. Πατώντας, φυσικά στα FM 97,1. Δεν υπάρχει άλλο γι' αυτό. Πού θα με πάω. Θα σε πάω στην 44χρονη. Έχει πολλά ρόγια και τα παλωμαζεί. Όχι, φοβάμαι όταν θα μου πεις για κάποια με ηλικία ότι κάτι έκανε αυτή τώρα. Ναι, κάτι έκανε αυτή. Λοιπόν, η 44χρονη είδες. Γιατί δεν μου ανοίγει το mail σου να πανικοβληθώ. Υποστηρίζει λοιπόν ότι δεν μπορεί να κάνει σχέση. Έχει ένα πρόβλημα η κυρία αυτή. Γιατί? Γιατί έχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Είναι προβλήματα αυτά τύπου Ανίτα. Καταλαβες? Τους πάνε εκεί και λένε πω πω είμαι πολύ θεός, δεν μπορώ να βρω γυναίκα, ναι. Αλλά είμαι και πολύ θεός. Είμαι το αστέρι της Πασκομιλιάς και τα δεν μπορώ να βρω γυναίκα επίσης. Είμαι ο Ποτσέτης και επίσης... Ποτσέπης. Ο Ποτσέπης, αγάπη μόνο τέλος πάντων, ο οποίος πάει στην Ανίτα, έτσι και αυτή δεν πήγε στην Ανίτα βέβαια, γιατί δεν είναι στα εξωτερικά. Να την πάρουμε και να την στείλουμε στην Ανίτα. Η 44χρονη μητέρα λοιπόν υποστηρίζει ότι δεν μπορεί να κάνει σχέση γιατί είναι πολύ καυτή. Είναι πολύ καυτή και δεν μπορεί να κάνει σχέση. Δεν καταλαβαίνω τώρα τι λέτε. Αχα. Λοιπόν, βγήκε σε τηλεοπτική εκπομπή και είπε ότι ο λόγος που δεν μπορεί να βρει κάποιον να κάνει σχέση είναι πως επειδή είναι πολύ όμορφη και δεν δείχνει την ηλικία της. Α, καλέ το This Morning, βγήκε, θα το έχω σε υποτιτλισμό τότε, σίγουρα. Όπως είπε η Dan Cousins. Πώς λέγεται? Dan. Όπως λέμε, Dean Dan, τα σήμαντα χτυπούν. Ναι, στους οικοδεσπότες, είτε βρίσκει πολύ νέους άντρες, ναι. Γιατί είναι πολύ καυτοί, ή μεγαλύτερους άντρες, που δεν ασχολούνται καθόλου με την εμφάνισή τους και έχουν την απέτηση να είναι και εκείνοι πάντα σεξ. Εγώ δεν το υποστηρίζω αυτό όσον αφορά τους μεγαλύτερους, ας πούμε. Περίμενε λίγο. Οι μεγαλύτεροι μπορούν να ασχολούνται. Καλέ, χθες είχαμε θέμα οι 40άρες, ίσως με 20άρες, αλλά είναι 44χρονη λέει και δεν μπορεί να κάνει, λέει, δεν θέλει να κάνει σχέση επειδή είναι πολύ καυτή. Επειδή κάνει, είναι τζιδ. Είναι, άμα την ακουμπήσεις, είναι... Αυτό και εδώ, δηλαδή άμα βάλεις ένα παγάκι λιονί πάνω στο παγάκι. Αυτό, τη γλώσσα και το σβήνεις μετά. Τα λέω δες. Λοιπόν, εγώ αυτό που έχω να πω... Λοιπόν, το προσωπικό της YouTube channel, μάλλον γι' αυτό βγήκε, για να πάρει λίγο ροή και... Το YouTube channel της, προφανώς. Κάνει βίντεο για τα πάντα, από μαλλιά μέχρι σχέσεις. Αλλά βγήκε... Συγκεκριμένα όμως σε μια εκπομπή, σε πολύ γνωστή εκπομπή, για τον Γιάννη Σαββατοκύριακο. Στην Βρετανική τηλεόραση, στο This Morning. Γίνεται στον πρωινό καφέ που είχαμε εμείς εδώ. Αυτό είναι 40 χρόνια εκπομπή, ξέρω εγώ πόσα χρόνια είναι. Τι έχεις να πεις επί τούτου. Ρε παιδί μου, να πω λίγο κάτι. Πώς λες από μόνη σου είμαι καυτή. Το λες, βρε παιδί μου, το λες γιατί το πιστεύεις. Να, εδώ επειδή είναι τόσο κλάρα, δεν μπορεί να κάνει σχέση, σου λέει. Γιατί ούτε με μικρό έχει ψάξει με άτομο της ίδιας ηλικίας. Γιατί μας λέει ότι δεν μπορεί να κάνει με μικρότερο. Γιατί προσέχουν πάρα πολύ την εμφάνισή τους, είπε και τα λοιπά και τα λοιπά. Δεν μπορεί να κάνει με μεγαλύτερο γιατί δεν προσέχουν την εμφάνισή τους. Οι μεγαλύτεροι γιατί πια έχουν αρχίσει και προσέχουν πολύ οι μεγάλοι. Αυτό είπα, δηλαδή είναι σχετικό αυτό που είπε. Αν μας ακούς, Dan. Ότι η Dan μας άκουγε. Μπορεί, δεν ξέρεις. Αλλά ήθελα να σου πω ότι γιατί δεν κάνει σχέση με συνομιλικό, λέω τώρα. Γιατί μπορεί να μην τα πάει καλά με ανθρώπους ηλικίες της. Ή μπορεί να μην τα πάει καλά με τους ανθρώπους και να τα πάει μόνο με τον εαυτό της καλά, λέω τώρα. Μπορεί να έχει και φίλους που να μην τους βλέπει, εμείς σαν τη Μάρτζη. Σαν τον Κάσπερ που βλέπεις εδώ πέρα πιστεύει, το συνεργείο. Όταν κάποιος πιστεύει αυτό το πράγμα ότι, για τον ότι είναι πολύ καυτός, ναι. Και πολύ σεξι ας πούμε, πάει να πει, και το λέει από μόνος του, πάει να πει κάποιο
πρόβλημα υπάρχει, ρε παιδί μου. Άντε καλέ πρόβλημα. Ναι, ρε παιδί μου, ένα μικρό κομπλεξάκι. Δεν είναι πρόβλημα. Ένα μικρό κομπλεξάκι. Δηλαδή, η συγκεκριμένη κυρία δεν μπορεί, δεν κάνει σεξ. Όχι. Αφού είναι τέτοιο. Είναι και μητέρα 4 παιδιών. Πώς γίνεται αυτό? Είναι. Το κατάλαβε μετά αργότερο ότι είναι καυτή. Ναι, πλέον δεν μπορεί μόνο τώρα να κάνει σχέση, γιατί είναι πολύ όμορφη, σου λέει. Αλλά και... έχει και 4 παιδιά, πόσα να κάνει πια. Την ηλικία της. Και όταν τη λέει την ηλικία της, τους κάνει τους άντρες, δεν μπορεί να καταλάβω. Ωραία, θα τις προτείνουμε αυτό που έχω ανεβάσει εγώ στο This Just Me. Ποιος άλλος θα το ανέβαινε, ας πούμε. Τη στολή που μπορείς να κάνεις σεξ εικονικής πραγματικότητας, η οποία σχεδιάστηκε για όσους θέλουν να παίξουν το video game Sexy Beach. Όχι, γι' αυτό έκανα την παύση. Το video game Sexy Beach. Μα λέει για όσους θέλουν να παίξουν. Το video game Sexy Beach. Beach στην παραλία εννοώ, Ευχαριστώ. Και έχουν στο μυαλό τους ένα σεξ εικονικής πραγματικότητας. Ειδικά λοιπόν σχεδιασμένη στολή περιλαμβάνει το κλασικό κράνος εικονικής πραγματικότητας, μία μηχανή άνοιγμα. Αυτό ικανοποίησες τέλος πάντων. Αυτό που το ευχαριστιέσαι μόνος σου. Και σαν αυτό, τι φλανάχει αυτό. Που ονομάζεται, έχω απολυθεί εγώ αυτή την εβδομάδα, δεν υπάρχει, από χθες απολύομαι. Εδώ είπα πια, χθες είπα πια παρουσιάστρια, ανεβαίνει στο σκηνή. Και όχι στη σκηνή. Γιατί είναι εντάξει, τόσο ευτυχώ. Του κινείου και την παλική. Που ονομάζεται τέλος πάντων και αισθητήρες λέει που θα σου επιτρέπουν να βιώνεις τη αίσθηση της ειδονής ή το άλλο από κάπα που λέμε περισσότερο στην καθομιλουμένη, αλλά και ψεύτικα στήθη για να πιάνεις. Να έχεις να πιάνεις κιόλας, κατάλαβες. Και πάμε ένα τώρα που είπε να πιάνεις. Ξέρεις τι γίνεται. Εγώ δεν θέλω να με ρωτήσετε κάτι παραπάνω σε αυτό, γιατί οι μισοί άνθρωποι που δουλεύουμε για το thisisjustlife.gr έχουν μπει στο eBay να τη βρούμε. Μάλιστα. Περνάμε ωραία. Τι κάνετε εκεί στο Label News? Στο thisisjustlife, καλέ. Στο Label News κάνουμε άλλα. Έχουμε ένα ωραίο θέμα. Έχω γράψει ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα για το σεξ του αυτοκίνητου. Με το σεξ αυτοκίνητο, πώς θα βγάλεις το χειρόφρενο της σχέσης σου. Μπείτε να το διαβάσετε, πολύ ωραία περνάμε. Έχει βάλει και τίτλο έτσι μεταφορικό, Ή γράφουμε ή όχι, ή είμαστε αρθρογράφοι ή όχι, μάνα μου. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε... Πάμε να ακούσουμε, επιτέλους, τον Πάνο Κιάμο. Μέσα στο μυαλό μου είσαι, αγόρια μου, μπράβο. Λοιπόν, Πάνος Κιάμος και θέλω να σε ξαναδώ, γιατί δεν έχετε σταματήσει να το τραγουδάτε. Και όσοι θέλετε την κούκλα εικονικής πραγματικότητας, στείλτε μου μέσα, θα σας πω πώς τη βρίσκει. Αυτό. Λοιπόν, πάμε.
Είμαστε και live από το Facebook. Μ' αρέσει που μιλάς στον κόσμο του Instagram. Ναι, μιλάω και στον κόσμο. Εγώ θέλω τώρα να σου πω ένα μεγάλο θέμα. Να πούμε τα φιλιά μας και στον αέρα, στον Κώστα που μας ακούει. Γεια σου Κώστα που μας ακούει στον δρόμο. Που γυρνάει από Ναύπλιο και μας ακούει και θα πάει αύριο στο Άργος. Α. Θα μας ακούσει και αύριο. Στο Πέμβρα. Λοιπόν, σου έχω quiz. Φιλιά στη Λαμπρινή. Και εγώ σε αγαπώ πάρα πολύ, Λαμπρινή μου. Γεια σου, Λαμπρινή. Γεια σου, Λαμπρινή. Βις. Γεια σου, Βις. Μας βλέπει και μας ακούει παράλληλα. Για πες μου τι θέλεις να μου πεις. Quiz. Ποιος. Σαν τα διάσημος. Όχι. Ποιος διάσημος celebrity είπε σήμερα το πρωί, στο πρωινό του Αντένα. Βασικά όχι, σε συνέντευξή του που έπαιξε στο πρωινό του Αντένα, ότι θέλει να τραγουδήσει η Μίγυμνος στη Φέση Κορδά. Ο Θήμης ο Ρωμαντίδης. Δεν νομίζω. Ο Χρήστος ο Ζωτιάδης. Αμέ. Ποιος είναι. Ο φρόντμαν του συγκρατήματος 719. Που ήταν και στη σκηνή του Mad Walk. Που ήταν αυτό εκεί το ένα καλησπέρα και το άλλο. Που άναψε φωτιές λίγο σεξτη. Που συζητήθηκε πολύ. Αυτός εδώ. Ναι. Α, φέτες ο τέτοιος. Τον είπαμε, ο Ηρακλής. Χρήστος, παιδί μου. Χρήστος. Ηρακλής είναι το μυαλό. Ναι, ο Χέρκουλης. Λοιπόν, θέλω να τραγουδήσω, λέει, η Μίγυμνος στη Φέση Κορδά, δήλωσε στην Εσπρέσο, Χρήστος Ζωτιάδης, πρώην κομμωτής, νυν τραγουδιστής και performer, είναι από αυτά που κάνουμε τρεις δουλειές γιατί δεν βγαίνει ο μία. Δέχεται συχνά ερωτικές προτάσεις, λέει, από τις φαν του, έδωσε συνέντευξη στην Εσπρέσο και έχει μπει, λέει, θαυμάστρια στο καμαρίνι μου και μου έχει ζητήσει να της κάνω ερώτα με την υπόσχεση ότι δεν θα το πει πουθενά. Δεν το έκανε, λέει, γιατί δεν πίστεψε ότι θα το πει. Δεν το έκανε, λέει, γιατί δεν πίστεψε ότι θα το πει. Οπότε σου λέει ότι αν ήμουν σίγουρος ότι θα το έλεγε, θα το έκανα. Δεν ήταν σίγουρος, λέει, ότι δεν θα το έλεγε, οπότε δεν ήθελε. Και το είπανε στη Σκορδά αυτό, ότι λέει ότι θέλει να τραγουδήσει μη γυμνός μπροστά της. Και τι είπε η Φέη, και έμεινε κόκκαλο. Και λέει ο Γιωργαντάσης, λέει, θα τον φέρω, λέει, το Σαββατοκύριακο για να σου τραγουδήσει μη γυμνός. Και λέει. Και λέει η Σκορδά, μου κάνετε πλάκα τώρα, έτσι. Έδωσε συνέντευξη αυτός ο άνθρωπος και είπε αυτό, Παναγία μου, και πήγαν σε άλλο θέμα κατευθείαν. Αλλά πραγματικά τώρα, τι φαντασίωση είναι αυτή ότι θέλει να τραγουδήσει η Μίγυμνος μπροστά στη Φέση Σκορδά, γιατί. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει μία αιμονή και ένα. Τι βίτσια είναι αυτά. Αποθυμένο, να βάλουμε να πάμε κι άλλο και μετά. ένα αποθυμένο με τη Φέση Σκορδά. Δεν μπορούσε. Ναι. Από δηλαδή. Τότε που έκανε το πολύ μπλα μπλα στο Alter, ας αλλά πούμε. Αλλά θεωρώ ότι απλά θέλει λίγο δημοσιότητα και αυτός ο κύριος. Καλά, εντάξει, κάτι πρέπει να πει. Πέταξε κάτι έτσι για να το πει. Λες. Για να σχολιαστεί μετά, να δούμε την αντίδραση της Face, όλα αυτά. Κατάλαβες. Θέλει να τραγουδήσει η Μίγυμνος. Εντάξει. Στη Face Κορδά. Εντάξει, μπορεί να το πάρουμε τηλέφωνο έτσι εδώ, άμα θέλει. Να τραγουδήσει η Μίγυμνος εδώ. Άλλο που δεν θες εσύ. Άλλο που δεν θες εσύ. Άλλο που δεν θες εσύ. Αχ, τέτοιες είστε όλες. 4:51 πήγε η ώρα και ήρθε η ώρα που λέμε για με το καιρό. Με την Όλγα Λαθύρη. Α, όχι. Αυτό κάθε πρωί στις 8. Αφού λέμε ότι ο καιρός είναι πανέμορφος σήμερα. Έτσι έχουμε πλησιάζουμε για το καλοκαίρι. Του The Summer. Κύριο που είναι φέτες και είναι έτοιμος για τον καλοκαίρι. Αμέ. Χρήστο Ζωτιάδης, παιδί μου. Δεν ξεκράτησες το όνομα. Χρήστο Ζωτιάδης. Ζωτιάδης, Χρήστος. Θα πούμε για ένα άλλο αγόρι. Ποιο αγόρι. Αυτό βέβαια δεν είναι πολύ έτσι έτοιμο για το καλοκαίρι. Δεν είναι έτοιμο για πουθενά. Στην Τίλο δηλαδή θα με πας. Ναι, δεν είναι και για πουθενά έτοιμο. Θα σε πάω στον Αλέξη τον Τζίτρα. Πρωθυπουργός μας, κυρίες και κύριοι. Πρωθυπουργός μας, ναι. Παρακαλώ πολύ να έχουμε έτοιμο το εμβατήριο την επόμενη φορά. Να το βάζουμε όποτε μιλάμε για τον Αλέξη. Δεν ήταν καθόλου στημένη η πόζα. Μην το πάρεις ότι ήταν στημένο. Ήταν εξαπλωμένος σχεδόν πάνω στα βάγια της Στήλου. Ναι. Στην παραλία της Στήλου λοιπόν, σε μια ώρα γαλλική. Έφτασε και ο πρωθυπουργός μας να παίρνει η παπαράτσι, ελάτε να με φωτογραφίζετε όπως κάνουν παλιοί. Απαθανάτησε λοιπόν ο φωτογραφικός κακός έτσι τυχαία της εφημερίδας των συντακτών. Ναι. Τον πρωθυπουργό, τυχαία η εφημερίδα αυτή. Τον πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα. Γιατί παιδί μου κόλλησε τώρα στο τυχαία. Κατά τη διάρκεια πασχαλινών διακοπών του στην Τήλο. Μπορεί να ήταν κάποιο ο οποίο του την έστειλε. Παπαράτσι. Ξέρει πώ παπαράτσι υπάρχει. Παπαράτσι για τον Αλέξη τον Τσίπρα. Ναι. Εντάξει. Γιατί. Εντάξει. Μπορεί σου λέει να είναι κανένα διάσημο, είτε τον πρωθυπουργό και αυτό διάσημο. Είναι ένα πάρο τον φωτογραφίσω και αυτό. Δηλαδή, μία. Εντάξει.
αυτές οι φωτογραφίες, ξέρεις, αυτή η στάση που έχει είναι μοντέλου, ρε παιδί μου. Αλλά και αυτή η καμπουρίτσα είναι, που ναι, αλλά αυτό όμως δεν είναι. Όχι, αυτά είναι τα βάρη που σηκώνει ως πρωθυπουργός. Α, η καμπούρα που έχει πίσω είναι τα βάρη και όλες οι υποχρεώσεις. Και κοιτάει εκεί ατενίζοντας το μέλλον της Ελλάδος στον ορίζοντα. Δηλαδή λίγο μυαλό δεν έχετε. Αμέσως να πείτε κάτι για τον άνθρωπο. Είναι η ώρα που είναι περισυλλογής η ώρα. Σκέφτεται και αναλύει και... Βέβαια έτσι είναι κάθε μέρα. Δεν ξέρω αν περισυλλογίζεται 24 ώρες, 24 ώρο. Από την Πολυθρόνα που τον έχουμε δει, έτσι είναι πάλι. Ως την Πολυθρόνα έχει και αυτό το αυθυντικό, κάθεται λίγο έτσι. Λοιπόν, πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Μπήκε και 54 η ώρα. Ναι, αλλά να σας υπενθυμίσουμε τα social media. Ο καιρός είναι Σαχάρα, λέει. Βλέπω καμήλες από τον μπαλκόνι μου, λέει στην Αθήνα μία φίλη μας εδώ πέρα. Ναι, υπενθυμίσουμε λοιπόν τα social media της εκπομπής. Ραντεβού στις 4 στα FM 97,1, η σελίδα μας στο Facebook. Μπορείτε και εκεί να έχετε. Εκείνη μάλλον να έχετε εικόνα και ήχο. Το Instagram και το Twitter. Ραντεβού στα FM που μπορείτε και εκεί να μας βρείτε και να μας ακολουθήσετε όσοι δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα. Και φυσικά μπορείτε να ακολουθήσετε το hashtag μας ραντεβού στα FM στο Instagram και να, να το χρησιμοποιείτε στις φωτογραφίες σας, στα βίντεό σας, στις ιστορίες σας, οπουδήποτε θέλετε εσείς. Πάμε σε ένα... Από πού μας ακούτε τέλος πάντων. Δηλαδή εδώ ακούσαμε, μας είπε ο Κώστας, μας ακούει από το Ναύπλιο. Από το Ναύπλιο. Τι καιρό να έχει το Ναύπλιο τώρα να μας πούνε. Η φίλη μας εδώ μας ακούει από Αθήνα. Εσείς, από πού μας ακούτε τέλος πάντων. Γιατί μπορείτε να μας ακούτε εκεί, γιατί... Αυτό εκεί τι. Α, υπάρχει ακόμα. Εδώ σε συνέντευξη ναι. Ο κύριος Αντώνης Παπαδόπουλος, ναι. Ο καθηγητής μου η σκηνοθεσία και μιλάει για τη... Γι' αυτό εδώ εννοούσα εγώ ότι υπάρχει Λάζεσαι. Ακόμα. Ναι, υπάρχει. Α, εντάξει. Ναι. Μάλιστα. Πάμε σε ένα γρήγορο... Είμαστε στη Βαλδά μας που για πέμπτη συνεχή χρονιά ταξιδεύει στη Λάζη. Τέλεια. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Θα πάμε κατευθείαν σε διαφημίσεις, κυρία Καλαργύρου. Ωραία. Και πάμε και στις διαφημίσεις των 5 να ολοκληρώσουν έτσι μουσικά την πρώτη μας ώρα.
Πάμε. Όχι, τίποτα. Βάζω αυτό το, ναι. Όλα. Και τα άλλα. Δηλαδή, μας ακούμε και στην Ισπανία, καταλαβαίνεις. Χαιρετάμε και στην Ισπανικά πλέον. Εδώ είμαστε. Ραντεβού στις 4, τάριχα με 1. Βάση Φανοπούλου στο μικρόφωνο. Άκη Τσακίρη, στη ρυθμίση του ήχου και για τη δεύτερη μας ώρα η Βάσο Καλαργύρου. Θα είμαστε μαζί μέχρι τις 6. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μας βλέπετε, να βλέπετε live τι συμβαίνει μέσα στο στούντιο από τη σελίδα μας στο Facebook, ραντεβού στις 4 Παύλα Star FM 97,1. Μπορείτε βέβαια να μας ακολουθήσετε και στο Twitter και στο Instagram, ραντεβού Star FM, ή να χρησιμοποιήσετε το hashtag ραντεβού Star FM σε όλα τα social media, στις ιστορίες σας, στις φωτογραφίες σας, στα βίντεό σας, στα πάντα. Πάντα, τέλος πάντων. Και το τι ακούτε, παιδί μου, το θέλω μας εδώ. Θέλουμε να δούμε σε τι φάση είστε, ας πούμε. Ναι, ναι. What phase are you? What phase are you? Μιλάω άπτε στα αγγλικά. Στα αγγλικά τώρα, ναι. Θα πάω εγώ σε ένα θέμα που έχει να κάνει με τους αγαπημένους μας ξένους, όπως ξέρουμε, έτσι μεγάλη, πιο δυνατή βιομηχανία στην Ελλάδα είναι ο τουρισμός. Αλλά, ναι. Άμα έχουμε τέτοιους τουρίστες, ναι. Κάτι κάνουμε, κάτι έχει γίνει λάθος, παιδί μου. Δεν θα εξελιχθούμε καλά, κατάλαβες. Και αναφέρομαι στους τουρίστες, ναι. Οι οποίοι πήγαν σε μια ταβέρνα μαζί με το φαγητό τους. Δηλαδή, πήγανε να φάνε να απολαύσουν το Greek ταβέρνα. Δηλαδή, παρήγγειλαν μόνο νερό. Και από πού πήραν το φαΐ? Αυτό έγινε στον Άγιο Νικόλαο στην Κρήτη, από μια παρέα τουριστών. Mm-hmm. Η παρέα λοιπόν κάθισε στο τραπέζι και πριν πάει κάποιος να τους πάρει παραγγελία, έβγαλαν το φαγητό τους, το οποίο είχαν μαζί τους, από το ξενοδοχείο τους. Τέλειο. Σου λέει, μας άρεσε το φαΐ, αλλά δεν θέλαμε να φάμε μέσα. Κατάλληλα συσκευασμένα και ξεκίνησαν να απολαμβάνουν το γεύμα τους. Όταν η σερβιτόρα πήγε να πάρει παραγγελία, εκείνοι αρκέστηκαν να παραγγείλουν μόνο νερό. Φαντάζεσαι την αντίδραση της σερβιτόρας όμως, έτσι. Παιδιά, έχει τύχει. Δεν ξέρω, συγγνώμη ότι τους είχα πετάξει με το τραπέζι μαζί έξω. Ναι, ναι. Κανονικά θα πρέπει να πέσει να διώξει. Ξεκάθαρα. Αλλά έχει τύχει στη Μυτιλίνη, σε μια ταβέρνα εκεί στην παλιά πόλη που ξέρεις, είναι με τη σειρά και τα ταβερνάκια δίπλα η θάλασσα, από ό,τι θυμήθηκα τώρα. Ούζα, τέτοια κτλ. Γκρικούζο. Γκρικούζο. Και ήταν παιδιά 6 άτομα, ξένοι, Τούρκοι, οι οποίοι παρήγγειλαν μόνο ένα παστίτσιο. Καλά, έχω δει και τουρίστες να παίρνουν μια χωριάτικη μόνο, μη φανταστείς. Ένα κομμάτι παστίτσιο. Και πάθαμε σοκ. Και τρώγαν όλοι με 6 πυρούνια. Παίρνουν και μια χωριάτικη μόνο. Υπάρχουν παρέα 6 ατόμων που έχει πάρει χωριάτικη. Παρήγγειλαν όμως ο καθένας, επίτευγμα έτσι. Από ένα αναψυκτικό. Δηλαδή ο λογαριασμό ήταν. Κουβαρντάδες! Και μετά σου λέει. Κουβαρντάδες! Έρχονται τουρίστες και αφήνουν τα λεφτά. Αφήνουν, ε! Καλά, ναι, εντάξει, αλλά. Αυτές είναι οι εξαιρέσεις. Εξαιρέσεις. Αλήθεια τώρα. Βγάλανε το περάκι, δηλαδή, ας πούμε. Βγάλανε κανονικά το φαγητό τους. Ναι. Σε τα περάκια συσκευασμένα τέλος πάντων από το ξενοδοχείο που το έχουν πάρει. Και παρήγγειλαν μόνο το νερό. Αυτό έγινε στον Άγιο Νικόλαο στην Κρήτη και τα φιλιά μας εκεί και τη συμπαράστασή μας στον επιχειρηματία εκεί που έχει το εστιατόριο. Καημένος. Στην Κρήτη. Τι τραβάει λοιπόν, κι αυτός. Και εγώ από την Κρήτη. Όμως, ο Άγιος Νικόλαος στην Κρήτη, ισχύ. Έχω να πω, έχει πάρα πολλά ωραία χωριά εκεί. Κάποια είναι, ξέρεις, δεν υπάρχει κόσμος, έχουν εγκαταλειμμένα. Mm-hmm. Και να πω ότι το καλοκαίρι θα γυριστεί και εκεί μία ταινία. Σε ένα εγκαταλειμμένο χωριό που oh, really? Είναι πάρα πολύ δυνατή. Είμαστε και εμείς. Πόσο δυνατή. Κάτι θα γίνει. Κάτι γίνεται τον Αύγουστο. Να πούμε. Όπως έλεγε λοιπόν, η Νέριτ, κάτι νέο ξεκινά. Κάτι νέο ξεκινά. Και θα σε πάω τώρα από τον Άγιο Νικόλο, θα σε πάω στα Άστρα και θα σε πάω. Μην μαλώνετε. Όχι, δεν σε μαλώνουμε. Θα σε πάω στα ζώδια λοιπόν, στα 6 ζώδια που πέφτουν πιο δύσκολα θύματα της απιστίας. Μάλιστα. Oh yes, και ξεκινώ. Ταύρος, το νούμερο 1. Ένα από τα πιο πιστά, λέει, ζώδια του αστρολογικού κύκλου. Αυτός είναι ο Ταύρος, γήινος και ρεαλιστής, το οποίο σημαίνει, λέει, πως πατάει τα πόδια του γερά στη γη και ξέρει πως η δράση φέρνει πάντα αντίδραση. Η ειλικρίνεια είναι ένα από τα χαρακτηριστικά, λέει, που εκτιμάς και που εξετάσεις πολύ στον σύντροφό του.
Όποιος έχει επιλέξει τον Ταύρο, καλό είναι να τα ξέρει αυτά πριν κάνει οτιδήποτε και θα τον βλάψει. Δίνει τόσο πολλά που πραγματικά ο άλλος πρέπει να είναι πραγματικό το Μάρι για να μην τον σεβαστεί. Δίδυμος. Καλά εσένα που δεν μπορεί να σε ψυχολογήσει κανείς για το πώς θα αντιδράσεις, που είναι σαρωτικό, που είσαι σαρωτικό πλάσμα, καθόλου μονόπλευρο και δες την απόλυτη προσοχή, ακόμη και αν δεν το δείχνεις καθόλου, δεν σε κάνει καλά εύκολα ο άλλος. Εν ολίγης, ένας πολυεπίπεδος δίδυμος δύσκολα δίνει χώρο στον σύντροφό του να ασχοληθεί με οποιονδήποτε άλλο εκτός από εκείνον ή εκείνη. Δεσμεύεσαι για τα καλά. Λέων. Το λιοντάρι θα απαντήσεις, τον άρχοντα τον ίδιο, από αυτό το χαρισματικό νάρκισο που τα κάνει όλα καλύτερα τον καθένα. Έλα και πες μου ποιος ή ποια θα σε αγαπήσει πιο παράφορα από έναν λέοντα. Είναι δαιμόνιο αυτό το ζώδιο, με το που νιώσει ότι του δίνεις έστω και 1% λιγότερη προσοχή, θα ψάξει να βρει το λόγο και θα τον κάνει με τα κρεμμυδάκια. Και θα τον βρει. Μην έχεις καμία αμφιβολία γι' αυτό. Θέλει αποκλειστικότητα ο Λέων, άρα δεν μπορείς να τον αφήσεις ήσυχο. Σκορπιός. Τώρα για το Σκορπιό. Μιλάμε για τα αυτονόητα. Είσαι, λέει, με την προσυποποίηση της κριτικότητας και του πάθους και πας και απατάς. Για ό,τι γίνει, εγώ δεν φταίω. Τη φοβέρα του Σκορπιού θα έχεις, θα σε πληρώσει με το ίδιο νόμισμα και θα πάρεις και έξτρα μπόνους. Υδροχός. Είσαι της σχέσης, αλλά και έχεις αυτό το ποιος είμαι που πάω, τι κάνω εδώ, πείτε μου, που σε αποσυντονίζει και κολλάει τον άλλον, οπότε αναγκαστικά ασχολείται όλη την ώρα με τις διαθέσεις σου. Η αβεβαιότητα ως γνωστόν είναι σαν την τζίχλα. Έχεις μια πλευρά αλλοπρόσαλη που εξαναγκάζει το τέρι σου να βρίσκεται σε ασταμάτητη εγρήγορση, μη τυχόν και όποτε που πάρει ο καιρός για τρίτα πρόσωπα. Το Ξώτης. Καλά, εσένα δύσκολα σε απαντάει κάποιος, ευχαριστούμε. Αφού φοβάται με το να πατήσεις εσύ πρώτος, φυσικά. Γιατί έχεις αυτή τη γοητεία, δεν λέει για μένα, για κάποιον άλλο το Ξώτη θα λέει, που σε φέρνει στο επίκεντρο πάρα πολύ εύκολα, αλλά έχει και το τίμημά της. Η ζωή μαζί σου είναι μια έκπληξη. Ο άλλος φυλάει τα νότα του για να κρατιούνται ισορροπίες και κυρίως γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν δηλαδή αισθάνεσαι πως ο σύντροφός σου δεν είναι υπόδειγμα πίστης, χωρίς να έχεις καμία απολύτως απόδειξη, ούτε για το ένα αλλά ούτε για το άλλο, γίνεσαι εσύ καλύτερος ή καλύτερη. Ο τοξότης σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Μάλιστα. Κάνουμε θαύματα οι τοξότες, να τα λέμε και αυτά, δεν το ήξερα. Ότι κάνουμε ανθρώπους. Α, το έχω κάνει. Λοιπόν. Εγώ θέλω να σε πάω σε κάτι out of the box, τέλος πάντων. Oh, really? Oh, really. Δεν το είχα βάλει στη σκαλέτα μας, αλλά το είδα τώρα και λίγο. Τα πήρα λίγο, το μαλλίδι. Ευτυχώς το έχω πιασμένο, λοιπόν. Ναι. Στην Κύπρο, ναι. Νεαρή, ναι. Άναψε τσιγάρο, ναι. Με το Άγιο Φως μέσα στην εκκλησία. Δηλαδή, ας πούμε, πήγε στον Αϊσώστη και του είπε στην εικόνα φιλαράκι, έχεις φωτιά και τη είπε ο Αϊσώστης, πάρε τη λαμπάδα. Έχω μπολική. Όχι, πήγε στο μανουάλι εδώ και άνοψε από τα κεριά που υπήρχαν εκεί. Μάλιστα. Να βαγωσώ στη σώση με τον αγαπάω. Στην εταιρεία της αποφάσισε όπως αφορήσει την νεαρή που άναψε τσιγάρα από το Άγιο Φως σε εκκλησία της επαρχίας της Λεμεσού. Ναι. Η αποκοπή της, όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση, ισχύει μέχρι η νεαρή να ζητήσει το έλεος του Θεού. Μήπως ήθελε να κόψει το τσιγάρο και σου λέει το τελευταίο θα το κάνουμε στην εκκλησία να με βοηθήσει ο Θεός να το κόψω. Και λέει συγκεκριμένα, πώς μιλάνε οι Κύπροι τέλος πάντων, ναι. Πια όλε μαύρε, ποιον ούτε έναν τσιάρον, εν μπορούμε να πιούμε. Πια όλε μαύρε, ποιον ούτε έναν τσιάρον, εν μπορούμε να πιούμε με την ησυχία μας. Αυτό. Δεν τα Κύπρια παιδιά δεν μπερδεύονται κιόλα. Δόξα τω Θεώ, έχω εντρυφήσει στο μεγάλο νησί. Όπως ανακοινώθηκε η αποκοπή της αμαρτωλής με ανίδος από το σώμα της Εκκλησίας, ισχύει μέχρι σώτου αυτήν την ανοίξη αποκηρύξει τις πλάνες και τις κακοδοξίες της και ζητήσει το έλεος του Θεού. Περιττό ότι η νεαρή δεν κατάλαβε εκθεστά και από τα λεγόμενα της Συνοδικής Επιτροπής. Την αφόρησαν δηλαδή. Ναι. Αλλά δεν έδωσε και πολύ σημασία η νεαρή να πούμε. Ομπα. Όχι. Όχι, μπα. Όχι. Και όπως διάβασα και στα σχόλια κάτω από το συγκεκριμένο άρθρο, ναι. Αυτό γίνεται συχνά λέει στην Κύπρο. Το έχουν έτοιμο να μπαίνουμε στην εκκλησία και να ανάβουν τσιγάρα. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή, λένε αν μας ακούει ο Δημήτρης ο Δήτας, ο φίλος μας που μας ακούει πολύ συχνά, να μας το πει λίγο. Κύπρο, αν και έχει μάθημα τέτοια ώρα. Στην Κύπρο, σου λέει. Συχνά φαινόμενο, βρε παιδιά. Είναι, συγγνώμη, περίμενε λίγο. Εκκλησία, άμα θέλετε να κάνετε τσιγάρο, που δεν θα το κάνετε μέσα στην εκκλησία, κάντε το απ' έξω. Αλλά δεν μπορεί, δεν έχει ένας χριστιανός εκεί έναν αναπτήρα για να σας δώσει. Λέω εγώ τώρα. Ένα αναπτήρι, κάτι. Το πολύ πολύ πάρε μια πέτρα και κάτι. Να ανάψει, βρε παιδιά. Δεν είσαι και στο Survivor, ούτε στο Masterchef που πήγανε να ανάψουν έτσι, πέτρα, να ανάψουν έτσι φωτιά για τη δοκιμασία.
Καλά, και αυτό είναι το τάκουστο, το παιδί μου. Είναι από τα γραφά, δηλαδή. Δεν τα γραφά είναι. Ξαναδεί. Τα γραφά μέσα και από τα χωριά. Από ποιο χωριό? Όχι προς Καρπενήσι, προς Κίνος είναι αυτός. Κίνος είσαι εσύ. Λοιπόν, να πούμε τα φιλιά μας και στον Δημήτρη και στον Κώστα που μας ακούνε. Ζμούτς, ζμούτς, ζμούτς. Να πούμε ότι μας ακούτε μέσα από τις 97,1 από τα ραδιοφωνά σας, όσοι είστε. Ο εγώκερος λέει είναι το καλύτερο ζώδιο. Μπράβο. Είναι εγώκερος και απλά υποστηρίζει το ζώδιο. Προφανώς. Λοιπόν, γιατί και εγώ μπορώ να πω ότι ο Παρθένος είναι το καλύτερο ζώδιο. Και εγώ μπορώ να πω ότι ο Τοξότης είναι το καλύτερο ζώδιο. Αυτά είναι σχετικά, παιδιά. Αλλά ανάλογα τον άνθρωπο. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Επειδή είναι... το συγκεκριμένο εγώ καιρό. Ναι, κατάλαβα. Το ξέρω. Είναι το καλύτερο ζώδιο. Ναι, αλλά είναι σχετικό αυτό, δηλαδή, όσον αφορά τα ζώδια. Να το, παιδιά, γίνεται πάλι στο live. Ο ένας γράφει για τον εγώ καιρό και από κάτω η Έλληνα Κροάτρια λέει: ο εγώ καιρό, αγαπητέ, είναι μοντρούχος. Δεν το επιβεβαιώνω. Αυτό συμφωνώ και εγώ. Τι έχω πετύχει την εξαίρεση, ξέρω. Μα πια δηλαδή. Λοιπόν, αλλά εντάξει, τώρα τα ζώδια έχει να κάνει με τον άνθρωπο, παιδιά, και με το αν είναι στα πάνω του, στα κάτω του, το χαρακτήρα του, τα χαρακτηριστικά του, όλα αυτά. Μας λέει για αυτό που είπαμε για τους τουρίστες. Μας λένε εδώ πέρα, λέει, όταν έρχονται groups με βραχιολάκια, έχουν πληρώσει, λέει, έξοδα μεταφοράς, δωρεάν ποτά, διασκέδαση και ξενοδοχείο και εννοείται, λέει, ότι είναι ταπεί. Οι τουρίστες. Οι τουρίστες στην Κύπρο. Όχι, γι' αυτό που είπαμε για τους τουρίστες που πήγανε με το... Μάλιστα, μάλιστα. Αυτό είναι συχνό φαινόμενο όμως. Δηλαδή γίνεται, το κάνουν. Και αν όχι να φέρουν από το σπίτι τους ή από το ξενοδοχείο. Από το σπίτι τους και σκέψου τώρα, δηλαδή να έρχεται κάποιο από το Λονδίνο, τι να φέρει μια ντομάτα, θα έχει τα πείσει. Από το σπίτι που μένουν ενδεχομένως. Ναι. Μπορεί να μένουν σε φιλικό σπίτι. Πού ξέρει εσύ που μένει ο κάθε τουρίστας. Ή από το ξενοδοχείο αντίστοιχα. Ναι. Να φέρουν το φαγητό τους. Δεν το έχω ξανακούσει. Έχω ακούσει όμως να παραγγέλνουν ένα πιάτο, ναι, μία σαλάτα όπως είπες. One salad, ναι, please. Και να μην παίρνουν τίποτα άλλο. Καλά, ναι, το έχω. Καλά, εντάξει, δεν τους λες και τσιγκουνιδές, τους λες ολιγαρκείς. Καλά, μιλάμε για... Τους λες ολιγαρκείς, δεν τους λες τσιγκουνιδές. Δεν φαίνεται ότι είσαι ολιγαρκείς με αυτό, αυτό φαίνεται. Τσιγκούνης, πώς να το κάνουμε. Όχι, ρε. Καλά τώρα, εντάξει. Δεν του λες τσιγκούνης. Συγγνώμη, γιατί. Εντάξει, πες ότι πάνε σε αντίστοιχα εστιατόρια στην Αγγλία, στη χώρα του, στη Γερμανία. Τι πάνε και παραγγέλνουν, ένα παστίτσιο. Μπορεί να μην βγαίνουν σε εστιατόρια. Ένα μπέργκερ. Ξέρεις, γιατί γίνεται, πώς, δεν δουλεύουν τα εστιατόρια εκεί στη Γερμανία. Από τους τουρίστες. Από τους τουρίστες μόνο δουλεύουν. Όχι. Λοιπόν. Λοιπόν, πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Να μουσικοθούμε. Να απολαύσουμε μουσική. Έτσι. Και το μετάφρασες το μουσικοθούμε. Αυτό. Και επανερχόμαστε εδώ. Μην φύγει κανείς. Ναι, ναι, ναι. Μην φύγει, μην φύγει, μην φύγει.
Το συνηθίζω ακόμα το καινούργιο μα χάλι, να σου πω την αλήθεια. Αυτό είναι για αυτή την εβδομάδα. Είναι η μεταβατική εβδομάδα. Από Δευτέρα θα έχει καινούργιο. Πιτά το καλοκαιρινό. Α, hit. Πολύ hit όμω. Πολύ λοιπόν, hit. Θέλω να μου πεις λίγο την ανακοίνωση. 23. Ποια ανακοίνωση? Αυτή που μου είπες για το ζητείτε δωρητή. Α, μάλιστα. Γιατί θα σκάσω να δεν το πούμε αυτό. Λοιπόν, και το έλεγα το πρωί στον καφέ εδώ μεταξύ που ήμουν, ναι, συζητάγαμε. Ζητείτε λοιπόν δωρητής να πούμε, ναι. Ο οποίος όμως... Δεν θα είναι ένας απλός δωρητής. Δεν θα είναι ένας απλός, δηλαδή δεν μπορείς εσύ να πας. Γιατί πρέπει να είναι σοσιαλιστής, ναι. Και να μην έχει καράφλα. Δηλαδή, συγγνώμη, εμείς οι δεξιοί με τα μαλλιά δεν πουθενά δεν μπορούμε να πούμε, δεν το κατάλαβα. Τι... Δεν ξέρω. Τι ταρακουνήματα είναι αυτά. Δεν ξέρω. Τι ρατσισμός είναι αυτό. Δηλαδή μου και θέλω να σου πω ότι ένας που δεν είναι ούτε στη δεξιά, ούτε αριστερά, ούτε τσάκι. Πάλι δεν μπορεί να πάει. Δεν μπορεί να πάει. Και αν έχει μαλλιά πάλι δεν μπορεί να πάει. Δηλαδή και ναι. Σοσιαλιστής να είναι, αλλά αν, δεν έχει, αν έχει μαλλιά δεν μπορεί να πάει κάπου. Ναι, το γεωργάκι του Παπαντρέα μου δεν τον έπαιρνε. Γιατί σοσιαλιστής δηλώνει. Ναι, αλλά δεν έχει μαλλιά. Καράφλα ζητάει. Να μην έχει καράφλα σου λέει. Θέλει να έχει μαλλιά. Α, χωρίς καράφλα. Ναι, θέλει να έχει μαλλιά. Α, μάλιστα. Ναι. Και δεν μιλάμε για έναν απλό δωρητή, μιλάμε για έναν δωρητή σπέρματος. Δωρητής σπέρματος. Ο Γιωργάκης, ας πούμε, από τη μία πλευρά, εν μέρη θα μπορούσε να πάει γιατί είναι σοσιαλιστής, ας πούμε. Και συγγνώμη, αυτό τώρα ζητήθηκε στο Πεκίνο. Ναι. Ζητήθηκε στο Πεκίνο αυτό, ναι. Λοιπόν. Στο Πεκίνο. Τα ξαναλέμε αυτά, στο Πεκίνο. Ναι. Η διαφήμιση συγκεκριμένη που δωρήθηκε ευρέως στα κινέζικα μέσα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και μετά από ένα διάστημα αποσύρθηκε, έθετε ως προϋπόθεση από τους υποψήφιους δωρητές ότι πρέπει να έχουν καλές ιδεολογικές σκέψεις, να αγαπούν τη σοσιαλιστική μητέρα πατρίδα και να υποστηρίζουν την ηγεσία του Κινέζικου Κομμουνιστικού Κόμματος. Επίσης, οι δωρητές όφυλαν να είναι τίμιοι, νομοταγείς και απαλλαγμένοι από πολιτικά ζητήματα, ακόμη. Δεν έπρεπε να είναι φαλακροί και να έχουν. Φαλακρό Κινέζο δεν έχω δει. Δηλαδή και Κινέζος και φαλακρός διπλό το κακό. Πόσο και να έχουν κληρονομικές παθήσεις, τις οποίες θα μπορούσαν να περάσουν στους απογόνους. Προφανώς και η λάθος ιδεολογία είναι κάτι παρόμοιο. Όποιος άντρας κρινόταν κατάλληλος για δωρητής, περίπου ένας στους πέντε που έκανε αίτηση, έπαιρνε γύρω στα 800 δολάρια. Σύμφωνα με τους Times της Νέας Υόρκης. Δηλαδή, συγγνώμη, τάκα, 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 ένας σοσιαλιστής με μαλλιά και έπαιρνε 800 δολάρια. Αυτό. Ο Κινέζος πρόεδρος Σι έχει αναζωογονήσει τον κομματικό πατριωτισμό στην καθημερινή ζωή της χώρας και ορισμένοι Κινέζοι αξιωματούχοι, μας λέει, έχουν συχνά κάνει λόγο για την ανάγκη να ενσταλάξουν ένα κόκκινο γονίδιο στις νεότερες γενιές. Μια σταλίτσα. Νομίζω ότι αυτά δηλαδή πραγματικά. Μια σταλέση, Κωνσταντίνα Παλέ. Όχι. Η Μαρίνα Ιβλαχάκη. Μαρίνα Ιβλαχάκη, ναι, ναι, ναι. Να το βάλουμε μετά να το ακούσουμε, παρακαλώ. Από την άλλη, οι κινέζικες τράπεζες σπέρματος όμως, ναι, προσπαθούν να προσελκύσουν δωρητές, καθώς όλο ένα περισσότερες οικογένειες θέλουν να κάνουν δεύτερο παιδί μετά τη χαλάρωση της επίσημης πολιτικής του ενός παιδιού. Και γιατί δεν το κάνουν τον παραδοσιακό τρόπο. Αν και το συγκεκριμένο περιστατικό είναι μάλλον μεμονωμένο, φαίνεται πως ορισμένες τράπεζες σπέρματος έχουν πάρει το πράγμα πολύ ζεστά στα όρια της ιδεολογικής ευγονικής. Δηλαδή, σου μπαίνεις μέσα, ρε παιδί μου, σε μια τράπεζα σπέρματος και λέει από εδώ είναι η δεξιά, από εδώ είναι η κεντρώη, από εδώ είναι η αριστερή, από εκεί είναι η πιο αριστερή, η άκρο δεξιά από την άλλη και στη μέση είναι αυτή η οποία είναι η απολυτικ. Αυτό δεν είναι πολύ άσχημο αυτό. Δεν είναι πολύ άσχημο. Σταματήστε τον πλανήτη να κατέβω. Δεν είναι πολύ δεσμευτικό, πολύ περιορισμός, πολύ μηδέν ελευθερία. Κοίτα πώς θα το συνδέσω με το άλλο θέμα που θα πάμε. Τι δεν σε περιορίζει όμως, η τηλεόραση. Γιατί από την τηλεόραση μπορείς να κάνεις και πρόταση γάμου. Και σήμερα είχαμε και ευχάριστα θέματα στο Happy Today στον Αλφα με τη Σταματίνα Τσιμτσιλή. Ποιος διάσημος έκανε πρόταση γάμου στην αγαπημένη του μέσα από το Happy Day σήμερα το πρωί? Quiz. Όχι. Δεν είναι από το πάνελ. Α. Το παπάνω δεν τον πιάνουμε στο στόμα μας τώρα. Έχει νεύρα με τον Ραμόνα. Μην μας πάρει και εμάς μπάλα. Δεν ξέρω. Ο Ερίκος Πετυλών. Εξομολογήθηκε λοιπόν για πολλά στο Happy Day και τον Δημήτρη Παπανότα. Μεταξύ άλλων όμως έκανε και πρώτα σειρά μου στην αγαπημένη του. Βγήκε από το ψυγείο. Ποιος? Ο Ερίκος Πετυλών.
τον είχαμε στο ψυγείο. Όχι, αυτό είναι, είναι μήνες πριν. Δηλαδή, τον έχουμε παίξει τον Ιρικό Πετυλάνο που τα κοιμήθηκε. Δεν τον παίξαμε. Δεν τον παίξαμε γιατί στο τέλος τον είχαμε. Είχε περάσει μια εβδομάδα, δύο. Ναι. Πώς... Τον πετάξαμε παραπάνω από δύο εβδομάδες. Δεν είχαν περάσει και στο τέλος λέμε. Ναι, πάλιωσε. Γεια σου, Ιρικό Πετυλάνο. Πώς έχουν πετάξει. Ο πραγματικός λοιπόν έρωτας λέει: ήρθε τώρα στη ζωή μου. Έχω μια σχέση με τη Σοφία που μπορώ να ζήσω αυτή την κατάσταση. Είναι 42 χρονών, γυμνάστρια, έχει και εκείνη δύο παιδάκια. Δεν συζούμε. Στις σχέσεις μου λέει: παλιότερα ήμουν πολύ αλλού. Εκτιμούσα με τους δικούς μου κανόνες. Δεν έχω απατήσει μόνο όταν η σχέση αυτή είχε τελειώσει. Με έχουν απατήσει και αισθάνθηκα χάλια. Θα ήθελα αυτή να είναι η τελευταία σχέση που θα έχω. Θα μπορούσα εύκολα να κάνω μαζί της οικογένεια. Δεν τις έχω κάνει πρόταση γάμου να το κάνουμε, λέει τηλεοπτικά. Τηλεοπτικά. Θες να παντρευτούμε να προχωρήσουμε. Να τα. Παιδιά, έρωτα. Έρωτα, έρωτα, έρωτα. Και μετά από αυτή την χαρούμενη είδηση θα πάμε στο τελευταίο μας διαφημιστικό διάλειμμα για σήμερα. Γιατί πήγε η πεντακίνηση. Πότε πήγε, πότε περνάει η ώρα. Εγώ έχω παρατηρήσει ότι από τότε που αλλάζει η ώρα πάει πιο γρήγορα η μέρα. Δεν ξέρω γιατί. Έτσι το έχω παρατηρήσει. Αυτό δεν είναι πολύ καλό. Είναι ανησυχητικό. Να περνάει γρήγορα ο χρόνος. Λίγο με αγχώνει αυτό. Ε, δεν σας αγχώνει εσάς. Να περνάνε έτσι. Θα με άγχωνε αν ήμουν 80 χρονών. Και θα πω πέρασε πολύ γρήγορα η ζωή μου. Εντάξει. Τώρα που είσαι εσύ στα 29 και εγώ είμαι στα 25. Δεν είμαι 29. Πόσο είσαι? Είμαι όσο φαίνομαι. Και μετά επιστρέφουμε μουσικά.
κάποια άλλη εκπομπή το είχαμε. Το είχαμε βάλει το Αγίου Βαλεντίνου. Ναι, το θυμάμαι. Α. Και από όλο το πρωτό. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στο τελευταίο μας μισάωρο, στον Star FM 97,1 και στο καθημερινό ραδιοφωνικό μας ραντεβού. Τι έπαθες και μου κοιτάς έτσι. Α, πανικοβλήθηκα λίγο. Τίποτα, μην πανικοβλήνες. Ένα που μου παιδιά μας την Ντίνα που μας ακούει. Γεια σου Ντίνα. Λοιπόν, μπορείτε να μας βλέπετε κιόλας μέσα από τη live μετάδοση που κάνουμε μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook. Αλλά μπορείτε και να μας ακολουθήσετε και στους υπόλοιπους λογαριασμούς μας. Το Instagram, ας πούμε, ραντεβού Star FM. Το Twitter επίσης. Ραντεβού Star FM και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το hashtag Ραντεβού Star FM σε όλα τα social media, στις φωτογραφίες σας, στα βίντεό σας. Ανεβαίνουν έτσι πράγματα. Ναι, ανεβαίνουν έτσι φωτογραφίες με εμάς φυσικά. Ωραία, τα παιδιά, 2 μέτρα. Λοιπόν, και οι 2 μαζί. Ανεβαίνουν ιστορίες, στόρια. Τα πολλά τα στόρια. Βάλε στόρια για να φύγεις στεναχώρια. Αυτό. Γίνονται live μεταδόσεις. Πολλές. Και από το Instagram αλλά και το Facebook. Πολλές, πολλές. Αλλά εγώ ήθελα να πούμε λίγο για τον πολύ αγαπημένο, αφού ξεκίνησε και είπαμε για την τηλεόραση. Για τις τηλεόρασεις να πούμε. Ναι. Τον πολύ αγαπημένο Masterchef. Α, που έφυγε. Που έφυγε. Καλά να κάνει και να πάει και σπίτι του και να μείνει εκεί. Καλά, αυτό το. Δεν θα θέλα. Αυτό το είπαμε. Δεν έφυγε, έφυγε μάλλον, αλλά δεν σταμάτησε να δίνει το στίγμα του. Εν τω μεταξύ, έτσι. Αυτό που λέει μοιάζει με τη Λόρα από το μικρό σπίτι στο Λιβάδι, άμα του βάζει μια περουκίτσα. Ξεσπάθωσε ο Τζόουτης και είπε, δεν είναι θάψιμο το να εκφράζω τη γνώμη μου. Σε reality μπήκα, λέει, όχι στο μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Ναι, αλλά άλλα έλεγε μπροστά από τις κάμερες και άλλα έκανε μετά και μετά, άλλα έλεγε ξανά μετά. Δεν ξέρω, μήπως αυτή είναι τελικά η έννοια του reality. Περνάει ωραία και βγαίνει προς τα έξω. Μήπως αυτό τους είπανε. Η διαμάχη, όλες αυτές οι κόντρες, λίγο το ψεύτικο, λίγο το δίθεν και λίγο το τέτοιο και για να γίνεται ένας Τζόρας. Ένας. Όχι ο Δόρος από το Τζόρας. Ο οποίος έκανε μια γυμνή φωτογράφηση για τον Downtown. Κύπρο. Και εγώ για τον Downtown θα σου μιλήσω, που έδωσε συνέντευξη, τέλος πάντων, δεν ξέρω γιατί. Ο Τζόρας. Γιατί είναι ένας από τους μάστερς τώρα, έλεγε και εσύ, δεν ξέρω γιατί. Και είπε όλα αυτά τέλος πάντων, σε περίπτωση που θέλετε να τον διαβάσετε, δηλαδή, είναι στο Downtown. Yes. Όσοι θέλετε. Το οποίο κυκλοφόρησε σήμερα, Πέμπτη. Σήμερα, Πέμπτη, γι' αυτό το σήμερα. Αναφέρουμε. Και έχει βγάλει μία όχι πάρα πολύ ωραία φωτογραφία, που εμένα με βρίσκει άκρως αντίθετη. Θεωρώ ότι είναι λίγο η φωτογραφία αυτή τραγική. Όχι, αφού γράφει η ομοία αλήθεια του Τζόρτζη, από πίσω έχει ομακρέατα, κάπως πρέπει να το συνδυάσει. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι καλλιτεχνικά. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Ξέρεις τι άλλο δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Ποιο? Το ότι ο Κωστόπουλος μετακόμισε απέναντι από τον Κικίλια και την Παλατσινού. Μήπως γι' αυτό, τώρα, βρε παιδί. Λες να χώρισαν γι' αυτό. Άκου τώρα τι γράφει το zapit.gr. Δεν ήθελε πολλά, τα θυμητικώσει ο Κικίλιας και σου λέει έτσι είσαι για σας. Δεν ξέρω. Διαβάζω εγώ τώρα στο zapit.gr που λέει για το Downtown λοιπόν. Κάνει μια προσέγγιση στις αιτίες, λέει, που οδήγησαν στον ξαφνικό χωρισμό. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχουν, λέει, τα όσα γράφει ο Πάνος Ζόγκας, καθώς αποκαλύπτει ότι ο Πέτρος Κωστόπουλος μετακόμισε σχεδόν απέναντι από το σπίτι του ζευγαριού. Και άκου να δεις τι γράφει τώρα το ρεπορτάζ. Κάποιες φήμες για επανασύνδεση του πρώην ζευγαριού είναι εντελώς ψευδείς, μιας και άνθρωπος από το περιβάλλον της Τζένης μας τόνισε ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να συμβεί κάτι τέτοιο, καθώς οι σχέσεις της Τζένης και του Πέτρου παραμένουν τυπικές και υφίστανται λόγω των παιδιών και κυρίως λόγω του Μάξιμου. Και η μετακόμιση, λέει, του Πέτρου απέναντί τους είχε το δικό της μερίδιο στις αιτίες που προκάλεσαν αναταράξεις στη σχέση. Στο ίδιο ρεπορτάζ αναφέρεται πως η Τζένι Μπαλατσινού αποφάσισε τελευταία στιγμή να κάνει Πάσχα στο πόρτο χέλι με τον Μάξιμο. Σε εκείνη την παρέα, στο ίδιο σπίτι ήταν και η αδερφή του Βασίλη Κικίλια Κατερίνα, με την οποία η Τζένι διατηρεί πολύ καλές σχέσεις τώρα. Άκου να δεις τι γίνεται. Επίσης, απέναντι στις πέτσες βρισκόταν ο Πέτρος Κωστόπουλος. Πάλι απέναντι. Να βάλουμε μια Θεοδωρίδου, γιατί βρίσκεσαι απέναντι, αφιερωμένο στον Πέτρο Κωστόπουλο. Αυτό είχε λέει ως αποτέλεσμα ο Πέτρος και η Τζένι να βρεθούν στην Ανάσταση στην ίδια εκκλησία, κάτι που δεν χαροποίησε ιδιαίτερα την Τζένι, σύμφωνα με το περιβάλλον της. Άρα δεν τον ήθελε η Τζένι. Ο Πέτρος τα κάνει όλα. Είναι σίγαμε ο παπαδιά. Γενικά λέει ο Πέτρος ήταν ένας από τους λόγους που προκλήθηκαν προβλήματα σχέση του ζευγαριού, αναφέρει χαρακτηριστικά του το ρεπορτάζ. Μάλιστα. Λες να χώρισαν εξαιτίας του Πέτρου Κωστόπουλου.
Δεν ξέρω, πάντως είναι λίγο πιεστικό αυτό, βρε παιδί μου. Δεν είναι τόσο What happened? Σωστό να είναι κοντά στο ζευγάρι αυτή τη στιγμή που έχουν χωρίσει έτσι. Ναι, και αλλά... υποτίθεται βρει και... Σουηδία, καλησπέρα, ναι. Ναι. Και στηρίζουν και τα παιδιά τους μαζί, πάνε σε διάφορα εκδηλώσεις, αγώνες, το να βάλω. Αυτό δεν είναι ωραίο τώρα να γίνεται. Δεν είναι, δηλαδή, θέλω να πω, δεν είμαστε όλοι αγάπη μου Σολομού. Και καλά, ναι, εντάξει, παιδιά, αυτό το ετός η Σουηδία μένανε και, μένανε κάποτε δηλαδή... και στα, πάνω κάτω στα διαμερίσματά τους. Και το ακόμα. Και ακόμα μένουν. Ακόμα. Δεν είμαστε όλοι Σολομού και Μάριος Αθανασίου. Δεν θα ήθελα. Γιατί αντίστοιχα με τη Σολομού είναι ο Πάνος ο Μουζουράκης που είναι πολύ cool. Ο Κικίλιας ενδεχομένως δεν μπορεί να μην είναι, ας πούμε. Καταλαβαίνεις. Να μην είναι τόσο cool ο Βασίλης ο Κικίλιας. Είμαι σίγουρη. Είναι πιο παραδοσιακός. Φαίνεται. Δύο μέτρα άντρας. Δύο μέτρα άντρας όμως είναι και ο Θανάσης Περιβολιάτης, ο οποίος έρχεται τώρα με το αθλητικό δελτίο της ημέρας. Starsports.gr. Συνεχής ενημέρωση αθλητική. Φαίνεσαι. Καλησπέρα. Και μετά πάμε να ακούσουμε και το απέναντι Νατάσα Θεοδωρίδου. Μετά να το αφιερώσουμε στον Πέτρο Κωστόπουλο. Γιατί βρίσκεσαι απέναντι. Έτσι, πάμε.
Ας να ακούσουμε λίγο το χαλί. Να το χορέψουμε σήμερα και αύριο. Γιατί από Δευτέρα θα το αλλάξω. Αυτά ήταν τώρα για το Πάσχα, έτσι λίγο μεταβατικό. Από Δευτέρα φτιάχνω ένα μπιτάτο ωραίο έτσι για καλοκαίρι. Με πουλιά μέσα. Πάμε. Με πουλιά εγώ πετούμενα. Έχουμε και τα βραβεία. Το comeback έρχεται. Έρχεται το comeback των βραβείων. Ετοιμαστείτε, σας έχω εντάξει. Ήρθε, εδώ είμαστε. Yes, it is. Για λίγο ακόμα. Με Νατάσα Θεοδωρίδου και απέναντι. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Τι ήθελα να πω, ήθελα να πω κάτι. Ήθελα να δώσω τα φιλιά μου στο φίλο μου τον Παναγιώτη από την Αθήνα που μας ακούει. Γεια σου Παναγιώτη από την Αθήνα που μας ακούς. Τον Παναγιώτη είναι φίλος του Σταμάτη του Κρανάκη, πάρα πολύ καλός. Σταμάτης μας ακούει και μας αγαπάει πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Και τι άλλο ήθελα να πω. Δεν θυμάμαι τι. Εγώ ήθελα να σου πω τώρα για ένα θέμα. Εδώ μια κοπέλα, σε αυτό που ανεβάσαμε για τη στολή εικονικής πραγματικότητας, μας ρωτάει τι είναι σεξ. Θα σας ενημερώσουμε κάποια στιγμή. Έχουμε και αυτούς τους ακροατές. Όχι στην εκπομπή, στο site, το δικό μου, στο thisjustlife.gr. Γράφει από κάτω τι είναι σεξ. Σεξ είναι αυτό που κάνουν κάποιοι για αναπαραγωγή, κάποιοι για απόλαυση, κάποιοι το έχουν κάνει επάγγελμα. Να το ζωγραφίσω, δεν μπορώ να κάνω το Κάμα Σούτρα τώρα στα γρήγορα. Λοιπόν, και αφού είπαμε για σεξ, θα πάμε στις 7 σεξουαλικές. Εντάξει, αλλά να πάμε εκεί. Που εκτοξεύουν την αντοχή μας στο κρεβάτι. Ήθελες να πάμε κάπου αλλού. Ήθελα να πάμε λίγο στη Δαλάκα. Δεν είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Που βγήκε με αίματα χθες. Τι αίματε. Αίματα. Έματα από τίτε μάγκα. Όχι, έμαθε αίματα με αίματα βγήκε από την πισίνα. Γιατί δεν είχαν φτιάξει καλή κατασκευή στο Survivor. Ποια πισίνα. Δεν του φτιάχνουν αυτό σχέδιο πισίνα για να κολυμπάνε μέσα για να βγουν στο επόμενο εμπόδιο με νερά. Πού πήγαινε η Ντίνα και τράβαγε βρακιά σου πιένει για να μην φθάνουν κάτι. Νόμιζα ότι του πήγανε σαν δώρο κάπου. Όχι, καλά θα ήταν. Τέλο πάντων, δεν πειράζει, θα τα πούμε άλλη φορά. Δεν μα πειράζει. Θα πούμε σε λίγο, κάτσε, περίμενε. Τώρα θα εντρυφήσουμε στι σεξουαλικέ τροφέ. Εντάξει. Θα εντρυφήσουμε, πάμε. Λοιπόν, η τακτική σωματική άσκηση είναι ευεργετική για την αύξηση τη σεξουαλική αντοχή. Χρόνια τώρα. Αλλά και η υγιεινή διατροφή που βασίζεται σε βατόμουρα, σίκαο, μαστρίδια, πιστίκια, σκόρδο, μπανάνες και σοκολάτα μπορεί. Το σκόρδο είναι σεξουαλικό. Το σκόρδο που βρωμοκοπά, θα σου έρθει μετά να κάνει σεξ με τον άλλον. Και άμα έχει φάει ο άλλο μετά, ξέρει παράλληλα. Εκτό αν πάτε και οι δύο. Ναι. Εγώ, ας πούμε, με τη σχέση μου, όποτε τρώω τζατζίκι, βάζω να τρώει για να είμαστε κομπλέ. Μπορεί να μην μυρίζω μόνο εγώ. Εκείνη την έξτρα όθηση, εκείνη την παρακίνηση, την έξτρα τέλο πάντων, στην σεξουαλική αντοχή που αναζητάτε. Τα βατόμουρα ξεκινάμε και λέμε ότι είναι σούπερ σεξουαλική τροφή για τους άντρες. Είναι σούπερ σεξουαλική τροφή για τους άντρες. Είναι σούπερ. Επίσης, λειτουργούν με τρόπο παρόμοιο με το γνωστό σε όλους μας. Να το πω τώρα, να το πω. Να κάτσε να δω. Να το πω. Το μπλε, το χαπάκι. Το χαπάκι που για να γίνει μια ανύψωση οικοδομή, α πούμε, ένα πράγμα. Είναι χημικές ενώσεις που βοηθούν στη χαλάρωση των αιμοφόρων αγκίων και βελτιώνουν την κυκλοφορία του αίματος. Τι κάνει, βελτιώνει την κυκλοφορία. Και νιώθεις καλύτερα. Πώς να το νιώσεις περισσότερο. Τα σίκα, ενώ νιώθεις όλη τη λειτουργία και όλο το, ξέρεις, το ενεργητικό που σου. Δίνει το κομμάτι σεξ. Σίκα είναι πλούσια σε αμινοξέα, οι δομικές μονάδες. Για να λέμε τα σίκα και τις κάφη. Τα οποία μπορούν να αυξήσουν τη σεξουαλική αντοχή. Στείλτε μου. Μία ανεπάρκεια σε αμινοξέα μπορεί να προκαλέσει μειωμένη σεξουαλική αντοχή και μειωμένη επιθυμία για σεξ. Όταν δεν έχεις, λέει, αμινοξέα. Καταλαβαίνεις. Δόξα σε τον Πανάγο, αυτά τα αμινοξέα μου δεν λύνει. Στρίδια. Καλά, γενικότερα το ξέρω. Τι, μου Mr. Bean στην ταινία που έπαιζε την προηγούμενη εβδομάδα το Star Channel της Αθήνας που έτρωγε ο Μάστρα ίδια. Περιέχουν μεγάλη ποσότητα από ψευδάργυρο, ο οποίος είναι ζωτικής σημασίας για την τεστοστερόνη. Και γιατί να μην πάω να πάρω ψευδάργυρο στην χαπάκια. Την ποιότητα του σπέρματος, αλλά και την ποσότητα που παράγει ο οργανισμός μας. Δηλαδή, άμα φας... Ποσότητα σπέρματος. Στρίδια περισσότερο, ας πούμε, γίνεται ένας πανικός, κολυμπάμε. Σαν το συντριβάνι που έχουμε έξω.
Πίδακα. Πίδακα. Λοιπόν, δηλαδή, φτιάχνει μια λιμνούλα, α πούμε. Και δύο παπάκια δεξιά. Σου, να σου πω για το σκόρδο. Δεν είπε τα φιστίκια. Περιέχει αλικίνη. Το σκόρδο. Η ένωση που θεωρείται ότι αυξάνει τη ροή του αίματος στα γενετικά όργανα. Η αυξημένη ροή του αίματος στα γενετικά όργανα. Και συγκεκριμένα σε αυτό το πράγμα, ναι, τέλος πάντων. Να μείνει σε. Στήση δεν γίνεται, δεν μπορεί να το πει. Πώς το πει, αυξάνοντας έτσι τη σεξουαλική αντοχή κατά τη διάρκεια του σεξ. Φάτε τζατζίκι και σμπανκ μετά. Σμπανκ. Έτσι. Οι μπανάνες επίσης. Τα φιστίκια, γιατί δεν τα πάμε. Εντάξει, τώρα επειδή έχει, τα φιστίκια έχουν αργινίνη μέσα, ας πούμε, ναι, και είναι απαραίτητα για την αύξηση της σεξουαλικής αντοχής και ειδικά στους άντρες. Η μπανάνα εντωμεταξύ σίγουρα θα είχε κάποιο θέμα με τη σεξουαλικότητα η μπανάνα, διότι έχει και ένα σχήμα σεξουαλικό. Δηλαδή δεν γίνεται να μην πάρεις την μπανάνα και να μην σου κάνει ένα όπαλα. Όπαλα. Και καλησπέρα. Η σοκολάτα. Μπανανίτσα και ντουρασέλ. Από την άλλη, ναι, μπορεί να είναι ευεργετική για την βελτίωση της σεξουαλικής αντοχής στους άντρες. Η σοκολάτα. Άντρες, λέει. Ναι. Οι γυναίκες είμαστε καλά. Προφανώς, γιατί εμείς πρέπει να σηκωθεί μια οικοδομή, ένα κάτι για να. Αυτό εκεί. Κατάλαβες. Σύστη τώρα το πλατσούκο το αυτό, δεν χρειάζεται κάτι. Χρειαζόμαστε τη διάθεση, κατάλαβες. Τη διάθεση θα τη βρείτε μόλις δείτε την οικοδομή που θα ανέβει. Φενιλεθυλάμινη. Θα πολυθώ πια, το πιστεύω. Φενιλεθυλαμίνη. Περιέχει σοκολάτα. Φενιλαθυλαμίνη. Και αλκαλόδι. Φενιλεθυλαμίνη. Το λέω και στην ηλικιότητα. Φενιλεθυλαμίνη. Είναι μια χημική ουσία, τέλος πάντων, που προάγει τα καλά συναισθήματα κατά τη διάρκεια του σεξ, ενώ η επίδραση τύπου καφέινης που έχουν τα αλκαλόιδη αυξάνουν την ενέργεια, βελτιώνοντας έτσι τη σεξουαλική αντοχή. Αυτές είναι οι 7 τροφές. Οπότε τώρα να φανταστώ, θα μας κοιτάνε σύντομα στο σούπερ μάρκετ από εδώ και πέρα τι ψωνίζουμε για να ξέρουν αν έχουμε αντοχές ή όχι. Εάν θέλετε λοιπόν να ξαναπούμε λίγο σύντομα, είναι η σοκολάτα, οι μπανάνες, το σκόρδο, τα φιστίκια, τα ομαστρίδια, τα σίκα και τα βατόμουρα. Και θα τα βρείτε και στη σελίδα μας στο Facebook, τα έχουμε ανεβάσει, να τα δείτε εκεί πέρα, να είστε σίγουροι το τι γίνεται. Και ποιο είναι το ειδικό δίδαγμα από αυτό? Υπάρχει και όταν δίδευμα. Ο άντρας σας ή η γυναίκα το σκόρδο, αφήστε τη. Είναι καλό. Είναι καλό. Γιατί αυξάνει τη σεξουαλική αντοχή. Να πάρω πιτόγυρα σήμερα. Άμα με δουν να παίρνω πιτόγυρα θα λένε αυτό θέλει να αυτό. Λοιπόν, είναι και 57. Πρέπει να κλείσουμε. Αχ, πρέπει να κλείσουμε. Πρέπει να σας αφήσουμε να ανανεώσουμε το ραδιοφωνικό μας ραντεβού για αύριο Παρασκευή. Τετάρτη πήγα να πω, γιατί είναι αύριο. Παρασκευή με τα βραβεία φυσικά του Star FM την πρώτη μας ώρα και αμέσως μετά τα θέματα μας όλα αυτά, την καλύτερη μουσική της πόλης και την καλύτερη παρέα πιστεύω που είμαστε. Είμαστε. Έτσι, είμαστε. We are, είμαστε. We are. Τα μικρόφωνα ήταν Βάσια Πανοπούλου και Άκης Τσακίρης. Στη ρύθμιση του ήχου ήταν η Βάσο Καλαργύρου. Στη συνέχεια του προγράμματος του Star FM 97,1 ακολουθεί η αθλητική ραδιοεφημερίδα της Sport Day και η σύνδεση με τον Α989 και τον Αντώνη Αντωνόπουλο. Στις 8.30 στην τηλεόραση της Αρχιτεκτονικής Ελλάδας τα αναλυτικά γεγονότα του Star με τη Λένα Παρασκευά και στις 10 η εκπομπή Business Plan με τη Βίκη Κοτσιμπού, στις 12 το νυχτερινό δελτίο ειδήσεων. Συνεχίζει η ενημέρωση μέσα από τα μονόλεπτα δελτία ειδήσεων του Star FM 97,1 κατά τη διάρκεια της νύχτας, 24 ώρες ενημέρωση στο tvstar.gr και εμείς θα τα πούμε αύριο στις 4. Η ενημέρωση ξεκινά στο Star FM από τις 7. Αυτό. Αυτό. Αυτό, ναι. Τίποτα άλλο. Ναι, ναι, τίποτα άλλο. Θα σας αφήσουμε έτσι χαλαρά, όμορφα και ωραία, με πολύ αγάπη και πολύ συνέστημα. Love, love, love.